να φτάσει. Να δω κάτι ακόμα. Να το δω λίγο, να το δω λίγο. Γι' αυτό που λες να δούμε αν μας παίρνει να πει τέρμα πάνω. Γιατί εγώ τώρα εδώ θέλω 82 πόντους μετατόπιση. Πόσα είχε? Αυτή τη στιγμή έχει 90. Όχι λάθος, το μετράω λάθος, συγγνώμη. Λάθος το μετράω. Είναι 75. Δεν φτάνει. Έχω δηλαδή το άκρο εδώ με το σημείο που είναι του σειρματόσκηνο είναι 75. Μα εγώ θέλω 82, δεν γίνεται. Δεν φτάνει. Θέλω πιο μακρύ για να κόψω. Έχει το μετράω και είναι 75 πόντους. Γιατί το βαρύδιο δεν είναι εδώ, είναι εδώ. Για να μετατοπιστεί. Θέλει κόψιμο το βαρύδι, να κολληθεί δίπλα και τα σειρματόσκηνα ακριβώς να πάει στο εκεί που το θέλουμε το παράδειγμα. Καινούρια σειρματόσκηνα, κόψιμο το βαρύδι και κόλλημα. Και καινούρια σειρματόσκηνα. Είχα μιλήσει. Λες. Περιμένουμε το βαρύδι τώρα να δώσει λύση. Για να ανεβοκατεβαίνει όσο ανεβοκατεβαίνει. Αλλά τώρα θέλω ένας... Όπως είναι εδώ το σώμα, έχει ένα κινητρικό, αν το είδες. Αν το είδες το είναι ένα κινητρικό. Κόβουν τους 12 πόντους πόσο είναι και τους παίρνουν τους 12 πόντους και τους κολλάνε εδώ. Από την κάτω μεριά. Από την κάτω, έτσι ώστε